Ονομάζομαι Κόρτνι Σάλαβαν. Είμαι 41 ετών, μηχανικός λογισμικού και ζω στη Φιλαδέλφια. Πάντα ήμουν η αξιόπιστη στην οικογένειά μου, η αδερφή που εμφανίζεται, που πληρώνει τους λογαριασμούς, που δεν παραπονιέται ποτέ. Η μικρότερη αδερφή μου, η Λόρεν, ήταν πάντα αυτή που της τα έδωσε όλα. Στο οικογενειακό μας δείπνο στο τέλος της χρονιάς, οι γονείς μου με κοίταξαν κατάματα και είπαν: «Παραγγείλτε κάτι φθηνό για την κόρη σας. Δεν θα την καλύψουμε απόψε». Απλώς απάντησα: «Το έχω σημειώσει». Ο σερβιτόρος, ο ίδιος τύπος που με υποδέχτηκε θερμά τα τελευταία 3 χρόνια επειδή είμαι θαμώνας στο Capital Grill, έτρεξε πριν καν εγκατασταθούμε. Χαμογέλασε πλατιά και είπε: «Καλησπέρα, δεσποινής Σάλαβαν. Χάρηκα πολύ που σας ξαναβλέπω. Θα φάτε στο συνηθισμένο σας τραπέζι απόψε?» Έπειτα μου έδωσε πρώτα το Premium VIP μενού, μπροστά σε όλους. Οι γονείς μου πάγωσαν για 1 δευτερόλεπτο, με τα μάτια τους ορθάνυχτα. Η Λόρεν συνοφριώθηκε σαν να προσπαθούσε να καταλάβει γιατί το προσωπικό με γνώριζε τόσο καλά και μου φέρθηκε σαν να ήταν κάποιος σημαντικός. Η κόρη μου, η Ολίβια, καθόταν εκεί ήσυχα κοιτάζοντας το μενού που δεν της επιτρεπόταν να αγγίξει, ενώ τα 3 παιδιά της αδερφής μου ετοιμάζονταν να παραγγείλουν τα πιο ακριβά πιάτα θαλασσινών της λίστας, με κεράκια στα επιδόρπια τους. Κοίταξα το μικρό προσωπάκι της Ολίβια και ένιωσα κάτι μέσα μου να σπάει επιτέλους. Αν ποτέ ήσασταν αυτοί που πάντα έδινε αλλά ποτέ δεν έπαιρνε, ή αν έχετε δει ποτέ το δικό σας παιδί να φέρεται σαν να μην έχει σημασία, αφήστε ένα σχόλιο παρακάτω και μοιραστείτε την ιστορία σας. Διαβάζω κάθε μία από αυτές. Και αν θέλετε περισσότερες αληθινές οικογενειακές ιστορίες σαν αυτή, πατήστε like και εγγραφείτε για να μην χάσετε την επόμενη. Ας επιστρέψουμε στο πώς ξεκίνησαν όλα. Μεγαλώνοντας, ήμουν πάντα το παιδί που ακολουθούσε τους κανόνες. Διάβαζα σκληρά, έπαιρνα άριστα και έκανα 2 δουλειές μερικής απασχόλησης στο Λύκειο μόνο και μόνο για να μαζεύω χρήματα για το πανεπιστήμιο. Η αδερφή μου, η Λόρεν, 3 χρόνια μικρότερη, ζούσε με διαφορετικές προσδοκίες. Όταν ήταν 16 ετών, τράκαρε το ολοκένουργιο SUV του μπαμπά της σε ένα δέντρο. Αντί να τιμωρηθεί, πήρε ένα αυτοκίνητο αντικατάστασης, ένα νεότερο, πιο ακριβό μοντέλο, μέσα σε λίγες μέρες. Η μαμά και ο μπαμπάς μου είπαν ότι έπρεπε να είμαι ευγνώμων που είχα ένα αξιόπιστο παλιό σεντάν που ακόμα λειτουργούσε. Η Λόρεν παράτησε το κολέγιο στα μισά του 3ου έτους για να βρει τον εαυτό της. Οι γονείς μου χρηματοδότησαν ένα εξάμηνο ταξίδι στην Ευρώπη για εκείνη, με χρήματα για έξοδα και αεροπορικά εισιτήρια. Τελείωσα το πτυχίο μου στη μηχανική σε 4 χρόνια, πληρώνοντας το με υποτροφίες και νυχτερινές βάρδιες σε ένα κέντρο τεχνικής υποστήριξης. Τους έστειλα μια πρόσκληση για την τελετή αποφοίτησής μου. Ήταν ήδη στη Βαρκελόνη για να επισκεφτούν τη Λόρεν και είπαν ότι δεν μπορούσαν να έρθουν. Περπάτησα μόνη μου στη σκηνή, χαμογελώντας στην κάμερα, ενώ η θέση μου στο κοινό παρέμεινε άδεια. Μετά το κολέγιο, βρήκα μια καλή δουλειά στη Φιλαδέλφια. Η Λόρεν επέστρεψε σπίτι, εργάστηκε με μερική απασχόληση σε μια μπουτίκ και ξόδεψε το μεγαλύτερο μέρος του μισθού της σε ρούχα και μέρες σπα. Όποτε έμενε άδειο, η μαμά και ο μπαμπάς κάλυπταν τη διαφορά. Άρχισα να βοηθάω κι εγώ. Όταν η οροφή του μπαμπά χρειαζόταν αντικατάσταση μετά από μια άσχημη καταιγίδα, τους έστειλα το πλήρες ποσό. $8.000 χωρίς να μου το ζητήσουν. Όταν το αυτοκίνητο της Λόρεν κατασχέθηκε, της αγόρασα ένα καινούριο SUV για να μπορέσει να πάει στη δουλειά. Όταν απέκτησε το πρώτο της μωρό, πλήρωσα την προκαταβολή για ένα μεγαλύτερο σπίτι. Δεν ζήτησα ποτέ ούτε δεκάρα πίσω. Δεν προσφέρθηκαν ποτέ. Παρακολουθούσα τα πάντα σε ένα υπολογιστικό φύλλο, μόνο για τα δικά μου αρχεία. Φόροι ακίνητης περιουσίας όταν η επιχείρηση του μπαμπά επιβραδύνθηκε. Χρέος πιστωτικής κάρτας όταν η μαμά ήθελε μια νέα κουζίνα. Οι πληρωμές αυτοκινήτου της Λόρεν όταν ήταν μεταξύ δουλειών, επίγουσες οδοντιατρικές εργασίες, μια προκαταβολή τελευταία στιγμής για την επέτειο της μαμάς και του μπαμπά, ακόμη και τα ιδιωτικά μαθήματα προσχολικής ηλικίας του παιδιού. Αθρίζονταν ήσυχα μήνα με τον μήνα. Δεν είπα ποτέ σε κανέναν πόσα έβγαζα. Μέχρι να γίνω 32 ετών, ο μισθός μου είχε ξεπεράσει τα εξαψήφια ψηφία, αλλά το κράτησα για τον εαυτό μου. Δεν ήθελα να το κάνω μεγάλο θέμα. Ήξερα ότι ακόμα κι αν τους έλεγα ότι δεν θα άλλαζε τον τρόπο που με έβλεπαν, θα ήμουν ακόμα η αξιόπιστη κόρη στην οποία μπορούσαν να βασιστούν, όχι η επιτυχημένη γυναίκα που είχε χτίσει τη δική της ζωή. Γνώρισα τον Ράιαν πριν από 10 χρόνια σε ένα συνέδριο τεχνολογίας στο Σαν Φρανσίσκο.
Αρχίσαμε να μιλάμε σε ένα διάλειμμα για καφέ και με ρώτησε τι δουλειά έκανα. Όταν ανέφερα τη δουλειά μου, σήκωσε το φρύδι του και είπε: «Αυτό είναι εντυπωσιακό». Λίγους μήνες αργότερα, βγαίναμε ραντεβού και άρχισε να παρατηρεί πόσα έδινα στην οικογένειά μου. Ένα βράδυ, αφού μόλις είχα μεταφέρει μερικές χιλιάδες ακόμα στη Λόρεν, με αγκάλιασε και μου είπε απαλά: «Κόρτνεϊ, δεν χρειάζεται να κουβαλάς τους πάντες. Μπορείς να πεις όχι μερικές φορές». Χαμογέλασα και του είπα ότι ήταν μια χαρά. Η οικογένεια είναι οικογένεια. Δεν πίεζε ποτέ, αλλά μπορούσα να δω την ανησυχία στα μάτια του κάθε φορά που άνοιγα την εφαρμογή της τράπεζας. Έλεγα στον εαυτό μου ότι ήταν φυσιολογικό. Εγώ ήμουν η σταθερή. Είχα την καλή δουλειά, το σταθερό εισόδημα. Η μαμά και ο μπαμπάς μεγάλωναν και η Λόρεν είχε 3 παιδιά να μεγαλώσει. Νόμιζα ότι έκανα το σωστό που μπήκα στη θέση τους. Νόμιζα ότι αυτό κάνουν οι αδερφές, αυτό κάνουν οι κόρες. Συνέχισα να το κάνω για χρόνια, μέχρι που η Ολίβια άρχισε να μεγαλώνει και άρχισε να βλέπει τη διαφορά για τον εαυτό της. Η Ολίβια ήταν πάντα ένα ήσυχο, στοχαστικό παιδί. Διαβάζει βιβλία πολύ πάνω από το επίπεδο της τάξης της, κάνει ερωτήσεις που με κάνουν να σταματήσω και να σκεφτώ, και παρατηρεί πράγματα που τα περισσότερα παιδιά της ηλικίας της χάνουν. Την περασμένη Άνοιξη, κέρδισε την πρώτη θέση στη σχολική έκθεση επιστημών με μια εργασία για την ηλιακή ενέργεια. Γύρισε σπίτι χαμογελαστή, κρατώντας το λαμπερό τρόπαιο και στα 2 χέρια. Την αγκάλιασα τόσο σφιχτά που γέλασε και μου είπε να σταματήσω να το σφίγγω. Οδηγήσαμε κατευθείαν στο σπίτι των γονιών μου για να τους το δείξει. Η μαμά άνοιξε την πόρτα, κοίταξε το τρόπαιο και είπε: «Ωραία, γλυκιά μου». Στη συνέχεια γύρισε στον γιο της Λόρεν, τον Μέισον, που στεκόταν πίσω της, και ξεκίνησε μια ιστορία για το πως μόλις είχε κερδίσει το πρωτάθλημα ποδοσφαίρου της πόλης. Ο μπαμπάς συμμετείχε στην καυχησιολογία για τους στόχους του Μέισον και για το πως ο προπονητής τον αποκάλεσε τον αστέρα της ομάδας. Η Ολίβια στεκόταν εκεί, κρατώντας ακόμα το τρόπαιο, το χαμόγελό της σιγά σιγά ξεθόριαζε. Την είδα να πέφτει το βλέμμα της στο πάτωμα και το στομάχι μου να σφίγγεται. Λίγους μήνες αργότερα, η Ολίβια είχε το πρώτο της ρεσιτάλ βιολιού. Είχε εξασκηθεί κάθε μέρα μετά το σχολείο για 3 μήνες. Ο Ράιαν και εγώ καθόμασταν στην πρώτη σειρά και ηχογραφούσαμε στα τηλέφωνά μας, όσο περήφανοι μπορούσαμε. Όταν κοίταξα πίσω στο κοινό, οι θέσεις που είχα κρατήσει για τη μαμά και τον μπαμπά ήταν άδειες. Τους έστειλα μήνυμα, σκεπτόμενοι ότι ίσως αργούσαν. Καμία απάντηση. Η συναυλία τελείωσε και η Ολίβια έφυγε από τη σκηνή ψάχνοντάς τους. Με ρώτησε ήσυχα: «Πού είναι η γιαγιά και ο παππούς?» Της είπα ότι πρέπει να είχαν κολλήσει στην κίνηση. Έγνεψε καταφατικά, αλλά κατάλαβα ότι δεν το πίστευε. Το επόμενο Σαββατοκύριακο, πήγαμε στον αγώνα baseball του Μέισον. Η μαμά και ο μπαμπάς ήταν εκεί νωρίς, ζητοκραυγάζοντας από τις κερκίδες, φέρνοντας σνακ για όλη την ομάδα. Δημοσίευσαν φωτογραφίες στο Facebook με λεζάντες όπως: «Η μικρή μας γκόμενα Ολίβια είδε τις κολόνες». Δεν είπε τίποτα, αλλά σταμάτησε να παίζει βιολί για λίγο. Στα 11η γενέθλιά της, κάναμε ένα μικρό πάρτι στο σπίτι. Η Ολίβια έσβησε τα κεράκια σε μια τούρτα σοκολάτας που με είχε βοηθήσει να ψήσω. Ο Ράιαν της έδωσε ένα καινούριο δοξάρι βιολιού που ήθελε. Την επόμενη μέρα, επισκεφτήκαμε τους γονείς μου. Η Ολίβια έφερε μια φωτογραφία που είχε ζωγραφίσει με όλη την οικογένεια. Η μαμά άνοιξε την κάρτα, χαμογέλασε και είπε: «Πολύ όμορφη, αγάπη μου». Έπειτα έδωσε στον Λόγκαν ένα τεράστιο κουτί τυλιγμένο σε φωτεινό χαρτί, μια καινούρια πλακέτα που είχε ζητήσει. Η Ολίβια κοίταξε το κουτί και μετά εμένα. Μπορούσα να δω την ερώτηση στα μάτια της. Λίγες εβδομάδες αργότερα, με ρώτησε ευθέως, ενώ οδηγούσαμε προς το σπίτι από το σχολείο: «Μαμά, γιατί η γιαγιά και ο παππούς συμπαθούν τον Μέισον Χάρπερ και τον Λόγκαν περισσότερο από εμένα?» Η φωνή της ήταν χαμηλή, αλλά με χτύπησε σαν γροθιά. Σταμάτησα το αυτοκίνητο, γύρισα προς το μέρος της και της είπα: «Σε αγαπούν εξίσου, αγάπη μου. Είναι απλώς διαφορετικό». Κοίταξε έξω από το παράθυρο και δεν απάντησε. Εκείνο το βράδυ, αφού πήγε για ύπνο, κάθισα στο διάδρομο έξω από το δωμάτιό της, με το κεφάλι στα χέρια μου. Έκλαψα όπως δεν είχα κλάψει από τότε που ήμουν 10 χρονών και συνειδητοποίησα ότι οι γονείς μου δεν θα έρχονταν ποτέ στις σχολικές μου εκδηλώσεις. Είχα περάσει όλη μου τη ζωή καταπίνοντας την αδικία, λέγοντας στον εαυτό μου ότι δεν είχε σημασία, ότι ήμουν αρκετά δυνατή για να το διαχειριστώ.
Αλλά το να το βλέπω να συμβαίνει στην Ολίβια, το έξυπνο, ευγενικό, υπέροχο κορίτσι μου, ήταν αφόρητο. Βάδιζε στο ίδιο επώδυνο μοτίβο από το οποίο είχα παλέψει τόσο σκληρά για να ξεφύγω, και δεν είχα ιδέα πώς να το σταματήσω. Φτάσαμε στο Capital Grill γύρω στις 7 εκείνο το βράδυ. Ο χώρος ήταν στολισμένος για τις γιορτές. Σειρές από ζεστά χρυσά φώτα, φρέσκες αϊθαλείς γυρλάντες και το αχνό άρωμα κανέλας από το μπαρ. Η τραπεζαρία βουίζει από γέλια και τσούγκρισμα ποτηριών, όλοι ντυμένοι για την εποχή. Μόλις μπήκαμε μέσα, η μαμά με αναγνώρισε και χαμογέλασε. Μας οδήγησε κατευθείαν σε ένα εξαιρετικό τραπέζι κοντά στο τζάκι. Ο σερβιτόρος, που με είχε εξυπηρετήσει δεκάδες φορές στο παρελθόν, με εντόπισε και έσπευσε να δει τον κατάλογο που είχε ήδη στα χέρια του. «Καλησπέρα, Δεσποινή Σάλιβαν», είπε θερμά. «Το συνηθισμένο σας τραπέζι είναι έτοιμο. Θα ήθελες την premium λίστα κρασιών απόψε?» Άφησε μπροστά μου τον χοντρό δερμάτινο VIP κατάλογο πριν καν καθίσει κάποιος άλλος. Οι γονείς μου αντάλλαξαν μια γρήγορη ματιά. Τα φρύδια της μαμάς ανασηκώθηκαν ελαφρώς. Ο μπαμπάς μετακινήθηκε στη θέση του. Η Λόρεν κοίταξε τον κατάλογο στο χέρι μου, σαν να μην τον είχε ξαναδεί ποτέ. Ένιωθα τη σύγχυσή τους, αλλά δεν είπα τίποτα. Απλώς άνοιξα τον κατάλογο και προσποιήθηκα ότι διάβαζα. Παραγγείλαμε ποτά. Ο σερβιτόρος επέστρεψε για το φαγητό. Τότε ο μπαμπάς καθάρισε τον λαιμό του και με κοίταξε κατάματα. «Κόρτνεϊ», φρόντισε η Ολίβια να παραγγείλει κάτι φθηνό. «Δεν θα την καλύψουμε απόψε». Η φωνή του ήταν αδιάφορη, σαν να μου ζητούσε να περάσω το αλάτι. Ένιωσα τον αέρα να φεύγει από το δωμάτιο. Τα μικρά χέρια της Ολίβια πάγωσαν στην άκρη του παιδικού καταλόγου της. Δεν σήκωσε το βλέμμα της. Ο σερβιτόρος δίστασε και μετά γύρισε στη Λόρεν. Χαμογέλασε πλατιά και έκανε παραγγελίες για τα 3 παιδιά της. Ο Μέισον ήθελε την ουρά αστακού με βούτυρο. Η Χάρπερ ζήτησε τα πόδια του βασιλικού καβουριού. Ο Λόγκαν έψαξε τα κύματα και το γρασίδι με ένα μέτρια ψημένο φιλτράκι. Κάθε το πιάτο κόστιζε περισσότερο από τον εβδομαδιαίο λογαριασμό του παντοπολίου των περισσότερων ανθρώπων, πρόσθεσε η Λόρεν. «Και φέρτε τα κεριά βεγγαλικά για τα επιδόρπια τους, παρακαλώ». Ο σερβιτόρος έγνεψε καταφατικά και γύρισε προς το μέρος μου. Κοίταξα την Ολίβια. Κοιτούσε την αγκαλιά της, με τους ώμους σκυφτούς. Κατάπια με δυσκολία και είπα: «Θα πάρει το ψητό κοτόπουλο από το παιδικό μενού». Το έγραψε. Η μαμά χαμογέλασε επιδοκιμαστικά. Ο μπαμπάς χτύπησε τον Μέισον στην πλάτη και είπε: «Αυτός είναι ο γιος μου που πάει για αστακό πάλι». Η Λόρεν γέλασε και ανακάτεψε τα μαλλιά της Χάρπερ. Το φαγητό έφτασε σε κύματα. Πρώτα ήρθαν τα ορεκτικά. Στρίδια με μισό κέλυφος για τους ενήλικες, κοκτέιλ γαρίδας για τα παιδιά. Μετά τα κυρίως πιάτα. Η ουρά αστακού του Μέισον έλαμπε κάτω από το απαλό φως. Η Χάρπερ έσπασε τα πόδια του καβουριού της με ένα δυνατό κροτάλισμα, βουτώντας το κρέας σε λιωμένο βούτυρο. Ο Λόγκαν έκοψε την μπριζόλα του, χαμογελώντας καθώς ο χυμός έτρεχε στο πιάτο του. Τα επιδόρπια τους ήρθαν τελευταία. 3 πιάτα με κρέμ μπρουλέ κέικ σοκολάτας λάβας και δείγμα cheesecake, το καθένα στεφανωμένο με ένα βεγγαλικό που πετούσε μικροσκοπικά πυροτεχνήματα στον αέρα. Το όλο το εστιατόριο γύρισε να παρακολουθήσει. Οι άνθρωποι χειροκρότησαν. Τα τηλέφωνα βγήκαν για να βγάλουν φωτογραφίες. Το ψητό κοτόπουλο της Ολίβια έφτασε σε ένα απλό λευκό πιάτο με μια χούφτα πατάτες τηγανιτές. Το μάζεψε αργά, χωρίς να σηκώσει το βλέμμα της. Την παρακολούθησα να σπρώχνει το φαγητό γύρω από τους ώμους της μικρότερο από ποτέ. Απέναντι από το τραπέζι, οι γονείς μου χαμογελούσαν πλατιά προς τα παιδιά της Λόρεν. Η μαμά έσκυψε να σκουπίσει το βούτυρο από το πηγούνι της Χάρπερ. Ο μπαμπάς είπε στον Μέισον πόσο περήφανος ήταν για τους βαθμούς του στο τιμητικό ρόλερ. Η Λόρεν πόζαρε για φωτογραφίες με τα βεγγαλικά, γελώντας σαν να ήταν η καλύτερη νύχτα της ζωής της. Κοίταξα την κόρη μου, το ήσυχο, έξυπνο κορίτσι μου που δεν παραπονέθηκε ποτέ, και ένιωσα μια έντονη, καυτή διάβγεια να καθίζει στο στήθος μου. Όλα αυτά τα χρόνια, έλεγα στον εαυτό μου ότι η επιτυχία μου δεν είχε σημασία για αυτούς. Είχα πείσει τον εαυτό μου ότι το να είμαι αυτή που πλήρωνε τους λογαριασμούς ήταν αρκετό. Αλλά εκείνη τη στιγμή, βλέποντας την Ολίβια να συρρυκνώνεται κάτω από την αδιαφορία τους ενώ γιόρταζαν τα παιδιά κάποιου άλλου, κατάλαβα επιτέλους την αλήθεια. Όσα και αν κέρδιζα, όσες φορές και αν το προσωπικό σε αυτό το εστιατόριο με χαιρετούσε με το όνομά του στα μάτια του, θα ήμουν πάντα η κόρη στην οποία θα μπορούσε κανείς να βασιστεί ότι
Θα σήκωνε το καρτέλα. Τίποτα άλλο. Σηκώθηκα αργά από το τραπέζι, με τα πόδια μου σταθερά, παρόλο που η καρδιά μου χτυπούσε δυνατά. Η Ολίβια με κοίταξε με εκείνα τα μεγάλα, αβέβαια μάτια. Της έκανα ένα μικρό, καθησυχαστικό νεύμα και της είπα απαλά: «Έλα, αγάπη μου. Πάμε». Σηκώθηκε από την καρέκλα της χωρίς να πει λέξη, κρατώντας σφιχτά τη μικρή της τσάντα, με τους ώμους της σκυφτούς σαν να προσπαθούσε να μικρύνει. Περπατήσαμε μέσα από το εστιατόριο, προσπερνώντας τα χρυσά χριστουγεννιάτικα φώτα και τον ήχο άλλων οικογενειών που γελούσαν με τα γλυκά τους. Το ματάκι τράβηξε την προσοχή μου καθώς προσπεράσαμε την έκφρασή του, που ρωτούσε, αλλά εγώ απλώς του χαμογέλασα σφιχτά και συνέχισα να προχωράω. Έξω, ο αέρας του Δεκεμβρίου ήταν δροσερός και κρύος. Το χιόνι είχε αρχίσει να πέφτει σε απαλές, σιωπηλές νυφάδες. Ο Ράιαν περίμενε στη μηχανή του αυτοκινήτου, με αναμένους προβολής, διασχίζοντας το σκοτάδι. Άνοιξε την πίσω πόρτα για την Ολίβια και μετά γύρισε προς το μέρος μου με ανησυχία. «Τι συνέβη?» ρώτησε ήσυχα. Μπήκα μέσα δίπλα στην Ολίβια και έκλεισα την πόρτα. Μου είπαν να παραγγείλω κάτι φθηνό για αυτήν. Είπαν ότι δεν θα την καλύψουν απόψε. Η φωνή μου έσπασε στην τελευταία λέξη. Η Ολίβια έγειρε πάνω μου, ακουμπώντας το κεφάλι της στον ώμο μου. Δεν έκλαψε, αλλά ούτε μίλησε. Την αγκάλιασα και κοίταξα έξω από το παράθυρο τις νυφάδες χιονιού που πλανιόντουσαν δίπλα στα φώτα του δρόμου. Ο Ράιαν οδήγησε σιωπηλά για λίγα λεπτά και μετά με κοίταξε στον καθρέφτη. «Είσαι καλά?» Πήρα μια βαθιά ανάσα. Τελείωσα. Έβγαλα το τηλέφωνό μου και άνοιξα την εφαρμογή της τράπεζας. Τα χέρια μου έτρεμαν, αλλά ξεκίνησα με την πιστωτική κάρτα, αυτή που είχα δώσει στους γονείς μου πριν από χρόνια για έκτακτες ανάγκες. Η μαμά είχε πει ότι το πιστωτικό σκορ του μπαμπά ήταν πολύ χαμηλό για να πληρούν τις προϋποθέσεις για νέες κάρτες και ότι το χρειάζονταν μόνο για λίγο. Αυτό το σύντομο χρονικό διάστημα είχε μετατραπεί σε 5 ολόκληρα χρόνια. Πάτησα ακύρωση κάρτας και επιβεβαίωσα. Η οθόνη έδειξε ότι η κάρτα απενεργοποιήθηκε. Στη συνέχεια ακολούθησε η συνδρομή σε λέσχη, $950 το μήνα. Είχα εγγραφεί όταν ο μπαμπάς είπε ότι το γκολφ βοηθούσε το άγχος του. Ακύρωσα και αυτήν. Μετά χρησιμοποίησε η μαμά τη συνδρομή στο γυμναστήριο, $280. Το πρόγραμμα ανταμοιβής φαγητού που αγαπούσε για κρατήσεις προτεραιότητας, $220. Το premium πακέτο streaming που παρακολουθούσαν κάθε βράδυ. Το ίντερνετ υψηλής ταχύτητας που ορκίζονταν ότι δεν μπορούσαν να ζήσουν χωρίς αυτό. Μία προς μία, ακύρωνα κάθε αυτόματη πληρωμή που έκανα για λογαριασμό τους. Άνοιξα το υπολογιστικό φύλλο που κρατούσα για χρόνια για πανενδεχόμενο. Έψαξα στους φόρους ακίνητης περιουσίας της Rose, στις επισκευές στέγης, στις πληρωμές αυτοκινήτου της Lauren, στα δίδακτρα προσχολικής ηλικίας για τις επίγουσες οδοντιατρικές εργασίες των εγγονιών, στην προκαταβολή για την επέτειο της μαμάς και του μπαμπά. Κάθε στοιχείο γραμμής είχε ημερομηνία και ποσό. Το σύνολο στο κάτω μέρος με κοίταζε πάνω από $130,000 σε διάστημα 5 ετών. Λεφτά που είχα κερδίσει μέσα από μακριές νύχτες στο γραφείο, ξοδεύοντας Σαββατοκύριακα κωδικοποιώντας προαγωγές για τις οποίες είχα αγωνιστεί. Λεφτά που δεν τους είχα ζητήσει ποτέ να επιστρέψουν. Ο Ράιαν με κοίταξε ξανά. «Πραγματικά το κάνεις αυτό?» «Πρέπει να το κάνω». Είπα ότι δεν θα καλύψουν την Ολίβια απόψε, οπότε μπορούν να καλυφθούν μόνοι τους από τώρα και στο εξής. Μπήκαμε στην αυλή μας. Η Ολίβια είχε αποκοιμηθεί στο πλευρό μου. Ο Ράιαν την κουβάλισε μέσα ενώ εγώ έμεινα στο αυτοκίνητο για μια στιγμή, κοιτάζοντας την οθόνη. Η τελευταία πληρωμή που ακύρωσα ήταν αυτή για την υπηρεσία φροντίδας γκαζόν τους. Άρχισα να το πληρώνω όταν ο μπαμπάς χτύπησε την πλάτη του και δεν μπορούσε να κουρέψει άλλο. Αυτό ήταν πριν από 3 χρόνια. Πάτησα το κουμπί ακύρωσης και ένιωσα το βάρος να σηκώνεται λίγο. Μέσα, ο Ράιαν είχε ήδη βάλει την Ολίβια στο κρεβάτι. Επέστρεψε στο σαλόνι και κάθισε δίπλα μου στον καναπέ. «Έκανες το σωστό», είπε απαλά. Έγιρα το κεφάλι μου στον ώμο του. «Το ξέρω, αλλά ακόμα πονάει». Με φίλησε στην κορυφή του κεφαλιού. «Υποτίθεται ότι πρέπει. Έτσι ξέρεις ότι είναι αληθινό». Έκλεισα τα μάτια μου και άφησα τη σιωπή να κατακλείσει. Για πρώτη φορά μετά από χρόνια, ένιωσα κάτι να αλλάζει μέσα μου. Ούτε θυμό, ούτε καν ανακούφιση ακόμα, μόνο τη ήσυχη βεβαιότητα ότι επιτέλους επέλεγα τον εαυτό μου και την κόρη μου αντί για τον ρόλο που έπαιζα για τόσο καιρό. Τα μηνύματα άρχισαν να καταφθάνουν.
Το επόμενο κιόλας πρωί, το τηλέφωνό μου χτύπησε ασταμάτητα στον πάγκο της κουζίνας ενώ ετοίμαζα πρωινό για την Ολίβια. Πρώτα, ήταν, «Μαμά, Κόρτνεϊ, τι συμβαίνει?» Η κάρτα μου απορρίφθηκε στο παντοπολείο. «Τηλεφώνησε με τώρα». Μετά, «Μπαμπά, τηλεφώνησε το Country Club. Είπαν ότι η συνδρομή έχει ανασταλεί». Δεν είναι αστείο. Τα μηνύματα της Λόρεν έρχονταν κατά κύματα. Θυμωμένα στην αρχή, μετά παρακαλούσαν, μετά απελπισμένα. «Πρέπει να μιλήσουμε». Αυτό είναι υπερβολικό. Η μαμά και ο μπαμπάς πανικοβάλλονται. Άφησα το τηλέφωνο να δονείται σιωπηλά. Ο Ράιαν με παρακολουθούσε από την πόρτα, με τα χέρια σταυρωμένα, τα μάτια του απαλά. «Πραγματικά το κολλάς αυτό?» είπε ήσυχα. Έγνεψα καταφατικά. «Πρέπει». Οι κλήσεις συνέχιζαν να έρχονται όλη μέρα. Η μαμά άφηνε φωνητικά μηνύματα που ξεκινούσαν απότομα και κατέληγαν σε δάκρυα. Τα μηνύματα του μπαμπά γίνονταν πιο σύντομα, πιο απογοητευμένα. Η Λόρεν δοκίμαζε διαφορετικούς αριθμούς όταν δεν απαντούσα στον καθένα, πιο απαλά από τον προηγούμενο. Μέχρι το βράδυ, ο τόνος της είχε αλλάξει εντελώς. Το τελευταίο μήνυμα έγραφε: «Λυπάμαι. Μπορούμε να συναντηθούμε αύριο, μόνο εσύ και εγώ, παρακαλώ». Συμφώνησα να τη συναντήσω σε μια μικρή καφετέρια κοντά στο γραφείο μου το επόμενο απόγευμα. Έφερα τον φάκελο που κρατούσα για χρόνια, γεμάτο με τραπεζικά αντίγραφα, αποδείξεις και το υπολογιστικό φύλλο που μετρούσε κάθε δολάριο που είχα στείλει ποτέ. Οι σελίδες ήταν φθαρμένες από το τόσο συχνό χειρισμό. Η Λόρεν ήταν ήδη εκεί όταν έφτασα. Καθόταν σε ένα γωνιακό τραπέζι, με τα χέρια τυλιγμένα γύρω από ένα χάρτινο ποτήρι, με μάτια κόκκινα και πρισμένα. Δεν χαμογέλασε όταν κάθισα. Απλώς φαινόταν μικρή και κουρασμένη. «Ευχαριστώ που ήρθες», είπε με τρεμάμενη φωνή. Τοποθέτησα τον φάκελο στο τραπέζι και τον άνοιξα χωρίς να πω λέξη. «Ήθελες να μιλήσουμε, οπότε ας μιλήσουμε». Κοίταξε τις σελίδες για αρκετή ώρα. «Ξέρω ότι είσαι αναστατωμένη για το δείπνο, αλλά ακυρώνοντας τα πάντα, η μαμά και ο μπαμπάς τα χάνουν. Δεν μπορούν καν να κάνουν κράτηση στο αγαπημένο τους εστιατόριο πια. Οι φίλοι του μπαμπά στο γκολφ κάνουν ερωτήσεις. Είναι ταπεινωτικό για αυτούς». Δεν απάντησα αμέσως. Απλώς έσυρα το υπολογιστικό φύλλο προς το μέρος της. Το σύνολο στο κάτω μέρος έδειχνε $130,000 σε διάστημα 5 ετών. Το πρόσωπο της Λόρεν χλώμιασε. Ξεφύλισε αργά τις σελίδες. Φόροι ακίνητης περιουσίας, επισκευές στέγης, πληρωμές αυτοκινήτου της Λόρεν, δίδακτρα προσχολικής ηλικίας για τα εγγόνια, επίγουσες οδοντιατρικές εργασίες, προκαταβολή για την κρουαζιέρα. Κάθε στοιχείο γραμμής είχε ημερομηνία και ποσό. Με κοίταξε με μάτια ορθάνυχτα. Δεν είχα συνειδητοποιήσει ότι ήταν τόσα πολλά. Κράτησα τη φωνή μου σταθερή. «Δεν ζήτησες ποτέ». Κατάπιε με δυσκολία. Νόμιζα ότι ήταν απλώς μικροπράγματα. Η μαμά πάντα έλεγε ότι ήσουν χαρούμενη να βοηθήσεις. «Ήμουν», είπα, μέχρι που δεν έγινα. Τα χέρια της Λόρεν έτρεμαν καθώς έκλεινε τον φάκελο. «Κόρτνεϊ, λυπάμαι. Δεν ήθελα να γίνει έτσι. Απλώς. Δεν το είχα σκεφτεί ποτέ από την πλευρά σου. Πάντα ήσουν η δυνατή. Όλοι απλώς υποθέταμε ότι μπορούσες να το χειριστείς». Έγιρα πίσω στην καρέκλα μου. «Αυτό είναι το πρόβλημα. Εσύ υπέθεσες. Ποτέ δεν με ρώτησες αν ήθελα να συνεχίσω να το χειρίζομαι». Σκούπισε γρήγορα τα μάτια της. «Πάντα σου φέρονταν σαν το εφεδρικό σχέδιο. Το βλέπω τώρα. Ήμουν εγωίστρια. Η μαμά και ο μπαμπάς ήταν εγωιστές. Όλοι μας». Την κοίταξα για μια στιγμή. Ο θυμός που κουβαλούσα για χρόνια είχε εξασθενήσει σε κάτι πιο ήσυχο. Όχι συγχώρεση, αλλά εξάντληση. «Δεν ζητάω τα χρήματα πίσω», είπα. «Θέλω απλώς να μείνω ήσυχη. Τέλος τα τηλεφωνήματα, τέλος τα μηνύματα, τέλος οι έκτακτες ανάγκες που μόνο εγώ μπορώ να λύσω». Η Λόρεν έγνεψε αργά. «Καταλαβαίνω». Σηκώθηκα. «Ελπίζω να το κάνεις». Βγήκα από την καφετέρια χωρίς να κοιτάξω πίσω. Ο κρύος αέρας του Δεκεμβρίου ήταν πιο καθαρός από ομικρόν μετόνο, τι ήταν εδώ και χρόνια. Μπήκα στο αυτοκίνητό μου και οδήγησα σπίτι στην κόρη μου και τον άντρα μου, γνωρίζοντας ότι είχα επιτέλους τραβήξει τη γραμμή που έπρεπε να είχα τραβήξει πριν από πολύ καιρό. Μπλόκαρα τους αριθμούς τους το ίδιο βράδυ. Πρώτα μαμά, μετά ο μπαμπάς, μετά η Λόρεν. Το τηλέφωνό μου σταμάτησε για πρώτη φορά μετά από χρόνια.
Η σιωπή ήταν παράξενη, σχεδόν βαριά, αλλά δεν την ανέτρεψα. Οι επόμενες εβδομάδες ήταν μια θολούρα από ειδοποιήσεις από τις υπηρεσίες που είχα ακυρώσει. Το κλαμπ έστειλε στον μπαμπά μια επιστολή εξηγώντας ότι η συνδρομή του είχε τερματιστεί λόγω μη πληρωμής. Το γυμναστήριο έστειλε email στη μαμά ότι η κάρτα πρόσβασης της είχε απενεργοποιηθεί. Το πρόγραμμα ανταμοιβής φαγητού έστειλε έναν τελικό λογαριασμό για το οφειλόμενο υπόλοιπο. Ο πάροχος ίντερνετ όρισε έναν τεχνικό για να αποσυνδέσει τη γραμμή. Κάθε μήνυμα έφτανε σαν μια μικρή ηχό της απόφασης που είχα πάρει. Η μαμά και ο μπαμπάς ζούσαν πέρα από τις δυνατότητές τους για περισσότερο χρόνο από όσο παραδέχτηκαν. Είχα αρχίσει να καλύπτω τις πληρωμές του στεγαστικού τους δανείου 2 χρόνια νωρίτερα, όταν ο μπαμπάς έχασε τη δουλειά του για 6 μήνες. Είχαν υποσχεθεί ότι ήταν προσωρινό, ότι θα αναλάμβαναν ξανά μόλις έβρισκε δουλειά. Δεν το έκαναν ποτέ. Το σπίτι, ένα μεγάλο απικιακό συγκρότημα στα προάστια με μια περιμετρική βεράντα και ένα τελειωμένο υπόγειο, ήταν η υπερηφάνεια και η χαρά τους. Τώρα, η τράπεζα τους έστειλε ειδοποίηση αθέτησης. Το στεγαστικό δάνειο είχε καθυστερήσει 3 μήνες. Είχαν 30 ημέρες για να καλύψουν το κενό ή θα αντιμετώπιζαν κατάσχεση. Εγώ το άκουσα μέσω μιας κοινής φίλης που μιλούσε ακόμα μαζί τους. Η μαμά είχε κλάψει στο τηλέφωνο μαζί της. Ο μπαμπάς είχε σταματήσει να παίζει γκολφ. Πουλούσαν το σπίτι. Η καταχώρηση του ακινήτου ανέβηκε στο διαδίκτυο. 4 υπνοδωμάτια, 3 μπάνια, ανανεωμένη κουζίνα, τιμή ζήτησης χαμηλότερη από ομικρον με τόνο, τι ήλπιζαν. Έψαξα στις φωτογραφίες. Το σαλόνι όπου είχα περάσει τα χριστουγεννιάτικα πρωινά, την αυλή όπου η Ολίβια είχε μάθει να κάνει ποδήλατο, και δεν ένιωσα τίποτα. Ούτε θυμό, ούτε θλίψη, μόνο την ήσυχη συνειδητοποίηση ότι είχε τελειώσει. Η κατάσταση της Λόρεν ήταν διαφορετική. Πάντα βασιζόταν στη μαμά και τον μπαμπά για επιπλέον πράγματα, δώρα γενεθλίων για τα παιδιά, σχολικά είδη, εκδρομές το Σαββατοκύριακο. Χωρίς αυτή τη βοήθεια, έπρεπε να επεκτείνει τον μισθό μερικής απασχόλησης στην μπουτίκ για να καλύψει τα πάντα. Άρχισε να εργάζεται επιπλέον βάρδιες, μαζεύοντας τις βραδινές ώρες σε ένα δεύτερο κατάστημα. Πούλησε την επιπλέον τηλεόραση από το σαλόνι, το σετ τραπεζαρίας που δεν χρησιμοποιούσαν ποτέ, ακόμη και τα παλιά παιχνίδια των παιδιών στο Facebook Marketplace. Το σπίτι φαινόταν πιο άδειο κάθε φορά που το άκουγα μέσω της ίδιας κοινής φίλης. Μου έστειλε ένα τελευταίο μήνυμα από διαφορετικό αριθμό. «Σε παρακαλώ, Κόρτνεϊ, δυσκολευόμαστε. Τα παιδιά σε λείπουν». Διάβασα, το έσβησα και μετά το διέγραψα χωρίς να απαντήσω. Μπλόκαρα και αυτόν τον αριθμό. Στην αρχή, η ενοχή ερχόταν σε κύματα. Ξυπνούσα στη μέση της νύχτας αναρωτώμενη αν το είχα παρακάνει. Σκεφτόμουν τη φωνή της μαμάς όταν με αποκαλούσε την αξιόπιστη κοπέλα μου, για το περήφανο χαμόγελο του μπαμπά όταν πλήρωνα τους φόρους ακίνητης περιουσίας. Αλλά μετά θυμόμουν το πρόσωπο της Ολίβια στο τραπέζι, τον τρόπο που συρρικνώθηκε όταν της είπα να παραγγείλει κάτι φθηνό. Θυμόμουν όλες τις φορές που είχα καταπιεί την αδικία για να μπορέσουν να διατηρήσουν την άνετη ζωή τους. Ο Ράιαν με παρακολουθούσε προσεκτικά εκείνες τις πρώτες εβδομάδες. Δεν πίεζε ποτέ, απλώς έμενε κοντά μου. Ένα βράδυ, του είπα ότι ανησυχούσα ότι θα γινόμουν η κακιά στην ιστορία τους. Με πήρε από το χέρι και είπε, «Δεν είσαι εσύ η κακιά. Απλώς σταμάτησες να τους αφήνεις να γράφουν την ιστορία για σένα». Σταμάτησα να ελέγχω το τηλέφωνό μου για αναπάντητες κλήσεις. Σταμάτησα να αναρωτιέμαι τι έκαναν. Επικεντρώθηκα στη ζωή που είχα χτίσει. Τη δουλειά μου, τον άντρα μου, την κόρη μου. Το σπίτι πουλήθηκε στις αρχές της Άνοιξης. Άκουσα ότι μετακόμισαν σε ένα μικρό διαμέρισμα πιο κοντά στο σπίτι της Λόρεν. Η μαμά έπιασε δουλειά μερικής απασχόλησης σε ένα παντοπωλείο. Ο μπαμπάς άρχισε να οδηγεί για να τα βγάλει πέρα. Δεν επικοινώνησα ποτέ μαζί τους. Ούτε αυτοί ξαναεπικοινώνησαν. Η Άνοιξη έφερε μια νέα αρχή. Ο Ράιαν και εγώ βρήκαμε ένα φωτεινό διαμέρισμα στα προάστια λίγο έξω από τη Φιλαδέλφια, αρκετά κοντά στο γραφείο μου για μια εύκολη μετακίνηση, αρκετά μακριά από την παλιά γειτονιά για να νιώθουμε σαν να έχουμε κάνει ένα καθαρό διάλειμμα. Το σπίτι είχε μεγάλα παράθυρα, ένα μικρό μπαλκόνι με θέα σε ένα πάρκο και αρκετό χώρο για να έχει η Ολίβια τη δική της γωνιά μελέτης. Μετακομίσαμε ένα ηλιόλουστο Σάββατο, με κουτιά στιβαγμένα σε δυνατά γέλια να αντιχούν στα άδεια δωμάτια καθώς ξεπακετάραμε. Η Ολίβια εγκαταστάθηκε πιο γρήγορα από ομικρον με τόνο, τι περίμενα. Ξεκίνησε σε ένα νέο σχολείο με ένα ισχυρό πρόγραμμα επιστημών και μπήκε αμέσως στη λέσχη ρομποτικής.
Κάθε Τρίτη και Πέμπτη, γύριζε σπίτι ενθουσιασμένη, μιλώντας ασταμάτητα για κυκλώματα και προκλήσεις προγραμματισμού. Έκανε φίλους. Γρήγορα, μια ομάδα παιδιών που μοιράζονταν την αγάπη της για την κατασκευή πραγμάτων. Την έπαιρνα αγκαλιά και την έβλεπα να στέκεται στο πάρκινγκ περιτριγυρισμένη από συμμαθητές, με το πρόσωπό της να φωτίζεται από ένα χαμόγελο που δεν είχα δει εδώ και χρόνια. Στο σπίτι, γελούσε περισσότερο. Αληθινά γέλια, αυτά που γέμιζαν το διαμέρισμα. Μου έδειχνε βίντεο από τους αγώνες ρομπότ της ομάδας της, περήφανοι που πλοηγούνταν στη διαδρομή χωρίς κανένα πρόβλημα. Ένα βράδυ, κέρδισε ένα περιφερειακό βραβείο και έτρεξε να με αγκαλιάσει τη στιγμή που περνούσε την πόρτα. «Μαμά, τα καταφέραμε!» φώναξε. «Τι?» Κράτησα σφιχτά, νιώθοντας το βάρος όλων αυτών των παλιών πληγών να φεύγει λίγο περισσότερο. Ο Ράιαν και εγώ βρίσκαμε χρόνο ο ένας για τον άλλον με τρόπους που δεν είχαμε κάνει πριν. Χωρίς άλλους εκπληκτικούς λογαριασμούς ή κλήσεις έκτακτης ανάγκης, τα βράδια μας ήταν δικά μας. Μαγειρεύαμε μαζί τα Σαββατοκύριακα, δοκιμάζοντας νέες συνταγές από την λαϊκή αγορά. Κάναμε μεγάλους περιπάτους στο πάρκο, κρατώντας τα χέρια και μιλώντας για τα πάντα και για τίποτα. Με πείραζε για το απέσιο παράλληλο παρκάρισμα μου, και εγώ γελούσα μέχρι να πονέσουν τα πλευρά μου. Θέταμε σαφή όρια. Δεν επιτρεπόταν άλλο οικογενειακό δράμα να εισχωρήσει στον χώρο μας. Αν ένα παλιό κοινό συντροφικό όταν ένας φίλος ανέφερε τους γονείς μου, αλλάξαμε θέμα. Το σπίτι μας έγινε καταφύγιο. Άρχισα να κοιμάμαι όλη τη νύχτα. Για χρόνια, ξυπνούσα στις 3 π.μ. ανησυχώντας για το επόμενο αίτημα, την επόμενη μετακόμιση. Τώρα κοιμόμουν εύκολα, το διαμέρισμα ήσυχο, εκτός από τον απαλό βουητό της πόλης έξω. Τα πρωινά ένιωθα πιο ανάλαφρα. Ξυπνούσα με το φως του ήλιου να μπαίνει μέσα από τα παράθυρα, έφτιαχνα καφέ και καθόμουν στο μπαλκόνι παρακολουθώντας δρομή στο πάρκο. Ο συνεχής κόμπος στο στήθος μου είχε εξαφανιστεί. Η Ολίβια άκμαζε με τρόπους που μόνο ονειρευόμουν. Εγγράφηκε σε καλοκαιρινή κατασκήνωση επιστήμης και γύριζε σπίτι γεμάτη ιστορίες για πειράματα και νέες ανακαλύψεις. Η αυτοπεποίθησή της μεγάλωνε. Στεκόταν ψηλότερη, μιλούσε περισσότερο και δεν δίσταζε όταν μιλούσε για τα έργα της. Το να την παρακολουθώ να ανθίζει, έκανε κάθε δύσκολη επιλογή να αξίζει τον κόπο. Ο Ράιαν και εγώ γιορτάσαμε μαζί μικρά ορόσημα. Έφτασε η 10η επέτειός μας και κάναμε μια εκδρομή το Σαββατοκύριακο στην ακτή. Μόνο οι 3 μας. Χτίσαμε κάστρα από άμμο με την Ολίβια, φάγαμε παγωτό στην παραλία και παρακολουθήσαμε το ηλιοβασίλεμα πάνω από τον ωκεανό. Χωρίς διακοπές, χωρίς ενοχές, χωρίς υποχρεώσεις που μας τραβούσαν μακριά. Συνειδητοποίησα πόση ενέργεια είχα ξοδέψει για να κρατήσω όλους τους άλλους άνετα. Τώρα που η ενέργεια επέστρεψε σε μένα, σε εμάς, άρχισα να τρέχω ξανά, μπήκα σε μια λέσχη ανάγνωση στη δουλειά, άρχισα ακόμη και να σχεδιάζω οικογενειακές διακοπές για την επόμενη χρονιά. Η ζωή μου ήταν ισορροπημένη, γαλήνια. Εκείνο το βράδυ, αφού η Ολίβια αποκοιμήθηκε στον ώμο μου μετά από μια συνάντηση της λέσχης όπου η ομάδα της παρουσίασε το τελευταίο τους ρομπότ, συνειδητοποίησα κάτι βαθύ. Αυτή ήταν η πρώτη φορά σε 20 χρόνια που δεν είχα καμία υποχρέωση που δεν ήταν πραγματικά δική μου. Επέλεξα να προστατεύσω το παιδί μου και να θέσω όρια στον εαυτό μου. Οικογένεια δεν σημαίνει ατελείωτες θυσίες χωρίς αμφιβολία. Μερικές φορές το να σταματάς, είναι το πιο στοργικό πράγμα που μπορείς να κάνεις. Αν το παρακολουθείς αυτό και νιώθεις κολλημένο σε ένα παρόμοιο μοτίβο, πάντα να δίνεις, ποτέ να μην λαμβάνεις, βλέποντας τα δικά σου παιδιά να υποφέρουν εξαιτίας αυτού, να ξέρεις ότι είναι εντάξει να σταματήσεις. Αξίζεις ηρεμία. Τα παιδιά σου αξίζουν να σε βλέπουν να εκτιμάς τον εαυτό σου. Το να θέτεις όρια δεν είναι εγωιστικό. Είναι το θεμέλιο μιας πιο υγιεινής ζωής. Σας ευχαριστώ που ακούσατε την ιστορία μου. Δεν ήταν εύκολο να τη μοιραστώ, αλλά αν βοηθάει έστω και ένα άτομο να βρει το θάρρος να επιλέξει τον εαυτό του, αξίζει.